Καλημέρα! Τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Έχουμε να τα πούμε μέρες και σήμερα θα κάνουμε ένα βλογκάκι. Δεν ξέρω αν θα βγει σύντομο, αν θα βγει μεγάλο, τι θα βγει, θα φανεί. Για τους νέους φίλους στην παρέα, εγώ είμαι η Μαρίνα και σε αυτό το κανάλι βλέπετε βίντεο καθημερινότητας, vlogs, μαγειρική, meal prepping, meal planning, καθαριότητα, πολλά hauls, έχουμε και σήμερα ένα. Και αν σας αρέσει αυτό το περιεχόμενο, κάντε την εγγραφή σας, πατήστε και το καμπανάκι και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, έχω αυτό το ποτηράκι, στο οποίο έκανα μια βλακεία. Είχα βάλει στην πρέσα σκόρδο και μετά, όπως ήταν άπλητη που είχα λιώσει το σκόρδο και το είχα βάλει στο φαγητό, την έβαλα εδώ μέσα, ξεχάστηκα. Λοιπόν, το ποτηράκι αυτό μύρισε σκόρδο. Οπότε τώρα το έχω βάλει σαπούνι και ξύδι και νερό, να ξεμυρίσει λίγο και να το πλύνω μετά. Οπότε αυτό θα μείνει λίγο ακόμα στο νεροχύτη για κάμποση ώρα, γιατί θέλω να φύγει η μυρωδιά. Αυτή την κούπα σας την έχω δείξει, τη λατρεύω. Μου την πήρε δώρο ο Νίκος, είναι Harry Potter. Δηλαδή την είδα και τη χάζευα πολλή ώρα, μου άρεσε πάρα πολύ. Εδώ πέρα οι κοιτώνες του Hogwarts. Η πλατφόρμα 9 και 3/4. Είναι καταπληκτική, είναι αγαπημένη μου κούπα πλέον για τον καφέ. Την έχω λατρέψει. Γέμισα το παγούρι μου, το οποίο είναι 2 λίτρα. Το είπα πίσω. Αυτό το έχω πάρει από το τι σας το έχω δείξει. Θα σας έχω κωδικό κάτω. Βασικά όχι κωδικό, το link από κάτω. Αν θέλετε να το χαζέψετε, να δείτε και εσείς, γιατί βολεύει πραγματικά πάρα πολύ. Το γέμισα και πρώτα το έχω γεμίσει από το πρωί, δεν έχω πια ακόμα το νερό που πρέπει. Θα ξεκινήσω, ένα νέο challenge, το οποίο το βάλω εγώ στον εαυτό μου, το οποίο είναι βασισμένο, μάλλον το έχω σκεφτεί με βάση το 75 Hard. Το έχω ξεκινήσει παλιότερα. Αλλά ήταν πάλι τέτοια περίοδος που είχα ξεκινήσει και επειδή μπαίνει το καλοκαίρι σιγά σιγά και αρχίζει ζέστη, μετά εγώ δεν μπορώ να κάνω κάποια πράγματα από το 75 Hard που έχει μέσα, οπότε με δυσκολεύει πάρα πολύ. Δηλαδή ξέρω ότι λόγω υγείας δεν μπορώ να τα κάνω, άρα δεν μπορώ να το κάνω αυτό το πράγμα, οπότε με βάση αυτό θα ξεκινήσω ένα νέο challenge, το οποίο θα σας μιλήσω γι' αυτό αργότερα. Το οποίο θα είναι πάλι 75 ημέρες, αλλά θα έχει λίγο διαφορετικά πράγματα από αυτά που έχει το 75 Hard Challenge. Θα σας αφήσω κάπου εδώ πέρα το link, είχαμε μιλήσει για αυτό το challenge παλιότερα. Θα σας αφήσω το βίντεο που είχαμε μιλήσει, αν θέλετε να τσεκάρετε και να δείτε τι είναι αυτό το challenge. Το έχει κάνει πολλοί κόσμος, το έχουν επιτύχει πάρα πολλοί άνθρωποι και συγχαρητήρια, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά θα κάνουμε κάτι λίγο πιο διαφορετικό εμείς. Πάω να πιω λίγο νεράκι και να συνεχίσουμε με τις δουλειές σπιτιού. Ο καιρός σήμερα δεν βοηθάει καθόλου. Έχει ζέστη, διότι έχουμε κάψει τις τελευταίες μέρες, έχει ζέστη, έχει σκοτεινιά. Το πρωί που βγάλαμε τα παιδιά έξω έβρεχε, δηλαδή Μάης μήνας να βρέχει στο Ηράκλειο, λίγο περίεργο. Αν σκεφτείτε ότι κάναμε Πάσχα με βροχή, που το Πάσχα ήταν αργά φέτος και εμείς δεν βλέπουμε βροχή όλο το χειμώνα και βλέπουμε αρχές Μαΐου με Πάσχα με βροχή. Τέλος πάντων, ο καιρός δεν βοηθάει καθόλου, είναι απίστευτη σκοτεινιά, οπότε έχω ανοίξει τα ring light. Έχω ανοίξει ring light εδώ πέρα, έχω ανοίξει φως εδώ πέρα για να μπορέσω να δουλέψω. Δεν είναι φυσιολογικό αυτό το πράγμα. Μόλις τελείωσα και τη δουλειά μου, την πρωινή, και τώρα, σας έχω δείξει, πού είναι, κάπου έχω τους σελιδοδείκτες μου, όχι, τα καινούργια μπρελόκ που έχουμε στο Τερετίγνης. Λοιπόν, τα έχω ανεβάσει στη σελίδα, στο e-shop,
αλλά δεν σας τα έχω δείξει. Για να δω, πού είναι. Κάποια έχουν φύγει ήδη. Δηλαδή με το που τα έβγαλα τις πρώτες 2 μέρες είχαν φύγει αρκετά. Σε λεπτό γιατί κάνω κάτι ακόμα και εδώ. Και έχουν μείνει αυτά τα σχέδια. Αυτό και αυτό είναι το ίδιο, εντάξει. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ πέρα, το οποίο το έχω λατρέψει. Είναι το αγαπημένο μου για μένα και τα συγκεκριμένα είναι πολύ συλλεκτικά, διότι δεν θα τα ξανακυκλοφορήσουμε τα συγκεκριμένα. Είναι ό,τι υπάρχει αυτή τη στιγμή. Βγήκανε κάποια κομμάτια και αυτό είναι. Αυτό εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα το πρώτο επιτόπου, τα πρώτα 2 φύγανε τσακμπάμ. Δεν ξέρω γιατί. Και εμένα μου αρέσει πολύ, αλλά οκ. Το βάζεις και στο χέρι σου, αν θέλεις. Όλα μας τα μπρελόκ είναι έτσι. Μπαίνουν σε κλειδιά αυτοκινήτου, κλειδιά σπιτιού, μπορείς να το βάλεις στην τσάντα, στο διακοσμητικό, ό,τι θέλεις. Αυτό εδώ πέρα, που είναι πιο μικρό μεν στο φάρδος, αλλά και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτό, το οποίο είναι πιο ιδιαίτερο, πολύ έντονα χρώματα, δεν φαίνεται καλά τώρα στην κάμερα. Αυτό είναι πολύ ροζάκι, πολύ φούξ εδώ πέρα και έτσι, neon φούξ και το κίτρινάκι του. Και μετά είναι το μπόχο μας, αυτό εδώ πέρα, που και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Και αυτό εντυπωσιακό. Και το Golden Rain αυτό εδώ πέρα, το οποίο τώρα που να το βάλω να φαίνεται λίγο πιο καλά, χτυπάνε όλα τα φώτα πάνω. Εδώ πέρα. Έχουμε αυτά τα σχέδια τώρα και στο e-shop. Ετοιμάζονται κι άλλα. Αυτό είναι από τη Limited Collection που έχουμε. Αλλά θα βγουν κι άλλα τα οποία θα είναι με πάρα πολλά σχέδια υφάσματος. Πάρα πολλά. Θα έχουμε και floral, θα έχουμε και πιο παιδικά αν θέλετε για ένα παιδάκι. Θα υπάρχει έτσι ποικιλία, τα οποία θα είναι σχέδια τα οποία θα υπάρχουν σε ένα μεγαλύτερο αριθμό για όποιον ενδιαφέρεται. Και ήρθε η ώρα που θα μιλήσουμε για βιβλία και θα μιλήσουμε για αυτή την υπέροχη σειρά, την καταπληκτική σειρά της Sarah J. Maas, το Crescent City. 1, 2, 3, έχει ολοκληρωθεί η σειρά, την τριλογία. Τα διάβασα και τα 3. Ο οίκος της γης και του αίματος, ο οίκος του ουρανού και της ανάσας, ο οίκος της φλόγας και της σκιάς. Απίστευτο. Αν σας αρέσουν τα βιβλία φαντασίας, αν σας αρέσουν αυτοί οι φανταστικοί κόσμοι, τα πάντα, είναι μια απίστευτη σειρά. Είναι η πρώτη σειρά της Sarah J. Maas που ολοκληρώνω. Γιατί ερωτεύτηκα το Crescent City το 1, οπότε περίμενα πώς και πώς να βγει το 2. Δεν το είχα τελειώσει. Από την προηγούμενη Δευτέρα τελείωσα αυτό και αυτό. Δηλαδή σε 1,5 εβδομάδα μέσα έχω διαβάσει αυτά τα 2 βιβλία, τα οποία είναι το κάθε ένα από πόσες σελίδες. Λοιπόν, αυτό είναι 735 και αυτό είναι... Έλα τώρα, σε παρακαλώ. 783. Λοιπόν, είναι καταπληκτικά. Και αυτό έχω διαβάσει σε 5 μέρες μέσα, το καλοκαίρι που το είχα πάρει. Λοιπόν, η συγκεκριμένη σειρά αφορά φυσικά φανταστικό κόσμο, αγγέλους, ξωτικά, όλα αυτά τα ωραία που εγώ ενθουσιάζομαι και μου αρέσουν πάρα πολύ. Γενικά μου αρέσουν οι κόσμοι που φτιάχνει η Sarah J. Maas. Οι πρωταγωνιστές, πολύ ωραίοι, μέσα στην πορεία των βιβλίων εξελίσσονται, μαθαίνεις πράγματα. Η πρωταγωνίστρια, θα πω την αλήθεια, δεν με ενθουσίασε τόσο πολύ. Δεν ξέρω γιατί. Οι υπόλοιποι χαρακτήρες όμως, όπως και ο Άγγελος, ο Αρχάγγελος, ο Αθάλαρ και άλλοι πρωταγωνιστές, δευτεραγωνιστές του βιβλίου, μ' άρεσε πιο πολύ η εξέλιξή τους. Παρόλα αυτά, το διαβάζεις πανεύκολα. Σε αφήνει σε κάθε βιβλίο σε σημείο που θέλεις οπωσδήποτε να διαβάσεις στη συνέχεια. Λες τώρα τι έγινε, τι παίχτηκε. Οπότε θες πάρα πολύ μετά να συνεχίσεις να διαβάζεις. Δεν ξέρω παιδιά, αν σας αρέσουν αυτού του τύπου τα βιβλία και δεν έχετε διαβάσει αυτή τη σειρά, διαβάστε την. Αν δεν έχετε διαβάσει βιβλία φαντασίας τέτοιου τύπου, αλλά θέλετε έτσι να ρίξετε μια ματιά, και πάλι σας προτείνω να διαβάσετε. Και τώρα θα πάω να ξεκινήσω, να συνεχίσω την άλλη σειρά που έχω ξαναμιλήσει νομίζω. Τη σειρά της οποίας δεύτερο βιβλίο είναι αυτό, δεύτερο ή τρίτο, δεύτερο νομίζω, το οποίο το έχω πάρει στα αγγλικά, το έχω διαβάσει. Εντάξει, αυτή τη σειρά πρέπει οπωσδήποτε να διαβάσω, έχει βέβαια 6-7 βιβλία. Αυτό το πάρω και στα ελληνικά, διότι θεωρώ ότι
κάτι χάνω στη μετάφραση. Ενώ το έχω διαβάσει πανεύκολα, δεν είχα πρόβλημα. Επειδή πρόκειται για φανταστικούς κόσμους και επειδή προφανώς θα υπάρχουν λέξεις οι οποίες μπορεί κάπου να με δυσκολέψουν, νομίζω ότι κάτι παίζει να έχω χάσει στη μετάφραση. Βασικά δεν νιώθω το ίδιο οικία. Αν το διαβάζω πάρα πολύ εύκολο, αν και στα αγγλικά, νομίζω ότι πρέπει να το πάρω και στα ελληνικά. Αυτό ήταν το αγαπημένο μου βιβλίο. Ήτανε και συνεχίζει να είναι από τα αγαπημένα μου. Θα το διαβάσω και στα ελληνικά για να σας πω και είναι σίγουρα το αγαπημένο μου. Μήπως έχω μπερδέψει κάτι, μήπως κάτι δεν κατάλαβα καλά. Τώρα δεν ξέρω, και αυτά μου αρέσουν. Δεν ξέρω ποιο από αυτά θα μπορούσα να βάλω πρώτο στη σειρά, στη λίστα μου. Και φυσικά θα ξεκινήσω τη σειρά, θα πάρω το πρώτο της σειράς, Court of Roses and... Δεν θυμάμαι, κάτι με τριαντάφυλλα. Μόλις άφησα τη μικρή να πάει να γράψει αγγλικά, κάτι έχω εδώ πέρα, τι έχω ρε παιδιά, χτύπησα. Γρατζουνίστηκα, δεν ξέρω τι έγινε. Λοιπόν, ένα λεπτό έξω παράθυρα. Μόλις άφησα τη μικρή, πάει να γράψει αγγλικά και πάμε να κάνουμε ένα γρήγορο supermarket haul. Λοιπόν, αυτό είναι το super Lidl Supermarket Haul και πάμε να ξεκινήσουμε από την αρχή να δούμε πώς θα τα φτιάξουμε, πώς θα τα δείξουμε για να βγάζουμε άκρη. Λοιπόν, χαρτί υγείας χρειάζεται πάντα, δεν ήταν στα άμεσα, αλλά πάντα χρειάζεται. Λοιπόν, ο Νίκος μπήκε αυτά τα παντευλάκια που είχαν βγάλει τώρα αυτές τις μέρες και τα πήρε. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Και για μέσα και εδώ για το σπίτι, γύρω-γύρω για την περιοχή, να τα φοράω και έξω, πάρα πολύ μ' αρέσουν. Και πήρε και για τον εαυτό του, αυτά εδώ πέρα σε μαύρο. Φαίνονται πολύ ωραία. Θα τα δοκιμάσουμε και θα σας πούμε, παιδιά. Δεν είμαι και απόλυτα σίγουρη για το τι θα βγει, αλλά φαίνονται πάρα πολύ καλά. Μετά, ντοματάκια, πάντα. Πατατάκια, τύπου τα γνωστά τα Pringles, αλλά συσκευασία του Lidl είναι, δεν ξέρω. Ναι, Lidl είναι. Θα το δοκιμάσουμε, έτσι για να έχουμε αυτές τις μέρες Σαββατοκύριακο. Χυμό, τον έχετε προσφορά αυτόν, είναι φρέσκος. Τώρα για το πρωινό. Κριτσινάκια, τα τσακίζουν τα παιδιά, ειδικά ο Φώτης τα παίρνει και στο σχολείο, πάρα πολύ του αρέσουν. Ελληνικός καφές, γιατί υπάρχει πάντα, και καφέ εσπρέσο, κάψουλες, μαγιονέζα, κέτσαπ. Νομίζω η κέτσαπ τελειώνει τους άλλους. Μαγιονέζα έχω κι άλλα, δεν πειράζει. Κουλουράκι για πρωινό, είναι για τώρα για να τα φάνε μόλις ψηφίσουν τα παιδιά. Μακαρονάκια, 2 λεπτά που τρώνε τα παιδιά και εγώ, και ένα ολικής. Χαρτί κουζίνας, είναι το αγαπημένο μου χαρτί κουζίνας. Αυτό έχουμε πάρει και από σούπερ μάρκετ τα τοπικά. Έχουμε πάρει και από μπαζάρ, χαλκιαδάκι. Σαν του Lidl το χαρτί δεν έχει. Πιτούλες, παξιμαδάκι. Αυτά τα δώσαμε του Νίκου στο ταμείο. Κάποια καμπάνια, δεν ξέρω τι ήταν αυτό. Έχει κάρτες λίγο ποδοσφαιρικές, θα τις ανοίξουμε μετά να δούμε. Και μουστάρδα, και μουσταρδίτσα. Αυγά. Διότι τώρα μες στο Πάσχα τα αυγά φύγανε αβέρτα. 2 γάλατα σοκολατούχα γάλατα. Για τα παιδιά τώρα το πρωί. Δεν το πίνουν συνήθως σοκολατούχο γάλα. Αλλά έτσι μια συστόση, αν τους πάρουμε κανένα Σάββατο για πρωινό, θα το πιούνε, δεν έχουν θέμα. Βούτυράκι που το θέλω για να τους κάνω μέσα στη εβδομάδα μάφιν για το σχολείο. Αυτό εδώ πέρα δεν ξέρω τι είναι. Είναι λέει γρανίτες. Θα φτιάξουμε γρανίτες. Δεν ξέρω τι είναι. Θα το δοκιμάσω, παιδιά, αυτό ειδικά και θα σας πω. Αν το έχει δοκιμάσει το μεταξύ κάποιος, ας μου πει λίγο πώς γίνεται. Γιατί πρέπει να διαβάσω οδηγίες και δεν βλέπω να βγάζω άκρη. Σουγκαράκια και Vetex. Τα W5 πάρα πολύ καλά, γιατί θέλω να έχω πάντα καβάτζα. Κάθε μια φορά το μήνα αλλάζω και σουγκαράκι και Vetex, οπότε χρειάζονται να υπάρχουν. Πατζάρια. Δεν ξέρω πώς του ήρθε, δεν τα είχα βάλει στη λίστα, αλλά μου αρέσουν τα πατζαράκια. Προσάναμα. Δεν ανάβουμε τζάκι, αλλά είναι για το φούρνο. Μπουρές, αγαπημένος μου μπουρές αυτός. Ένα σκορδόψωμο. Το πιο ωραίο σκορδόψωμο που θα βρείτε είναι αυτό εδώ πέρα στο Lidl. Είναι σκορδόψωμο, το νιώθεις το σκόρδο πάρα πολύ ωραίο. Είναι το garlic baguette. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Το βάζω στο air fryer και το φτιάχνω και γίνεται τέλειο. Απορριπαντικό ρούχων και για τους πάγκους και τις επιφάνειες. Απίστευτο, είναι με γλώριο αυτό. Είναι καταπληκτικό, με λευκαντικό βασικά. 2 χυμούς. Τώρα τελευταία τους αρέσει πάρα πολύ ο χυμός κεράσι. Το προτιμούν, δεν το πήρανε πολύ παλιότερα, αλλά τώρα το έχουν λατρέψει. Πατατούλες προτιγανισμένες να υπάρχουν για μια επίσκεψη, κάτι στα γρήγορα. Πάντα θέλω να έχω στο σπίτι μια σακούλα. Ακόμα και αν μείνει στην κατάψυξη, ξέρω εγώ πόσο καιρό, αλλά πρέπει να υπάρχει, γιατί ποτέ δεν ξέρει τι γίνεται και πότε θα χρειαστεί κάτι στα γρήγορα. Ψωμάκι του τόστ εννοείται. Μεσενάκια. Ο μικρός δεν το θέλει καθόλου με τη σοκολάτα μέσα στα κρουασάν, δεν είναι πολύ φαν. Αλλά για την Ανθούλα για το σχολείο ένα κάθε μέρα είναι μια χαρά. Πατατούλες. Εδώ μετά πάμε στο κρέας. Χαμός. Χοιρινές μπουκίτσες, 2. Γύρος χοιρινός, πάλι 2. Αυτό τι είναι? Ο κιμάς μου, και αυτό 2. Πόσο είναι? Είναι κιλό, είναι
650 γραμμάρια. Άλλο τόσο πρέπει να και από κάτω. Κάπου τόσο. Τσιπούρες. Πάρα πολύ ωραία η φρέσκια τσιπούρα του Lidl. Η συσκευασμένη. Πάρα πολύ ωραία. Είναι με πολύ μεγάλα κομμάτια. Είναι 1.300 το κάθε κουτί περίπου. Κάθε συσκευασία. Είναι καταπληκτικό. Κοτόπουλο φιλέτο μπούτι. Χοιρινά φιλετίνια. Πόσα πήραμε? 3. Και εδώ έχει κοτόπουλο. Κομμάτια αυτό το χωρίσω. Κοτόπουλο σε λωρίδες και φιλετάκια κοτόπουλο. Γενικά από κρέας είμαστε κομπλέ για τουλάχιστον 2 εβδομάδες με όλα αυτά. Δεν το συζητώ. Φράουλες, δεν ξέρω πώς το να πάρει φράουλες ο Νίκος. Αλλά είναι ωραίες, θα τις φτιάξω μετά, να τις έχουμε έτοιμες, να τις καθαρίσω. Και καροτάκια, μπανανούλες. Δεν είναι για μια εβδομάδα φυσικά αυτά, εννοείται. Είναι για πάνω από μια εβδομάδα. Ειδικά τα κρεατικά και όλα αυτά είναι τουλάχιστον 2 εβδομάδες δουλειά, μαγείρεμα. Τα άλλα ψιλολογίδια, εντάξει, τα μακαρόνια μπορεί να τελειώσουν, μπορεί να χρειαστούμε να πεταχτούμε να πάρουμε. Ντοματάκια μπορεί να χρειαστούμε, μπορεί να πεταχτούμε να πάρουμε. Αλλά από κρατικά και αυτά να είμαστε καλυμμένοι για ένα διάστημα. Βγήκε καλό αυτό το vlog. Βγήκε μπαμπάτσικο, έτσι. Χορταστικό, γεμάτο. Με τόσα πράγματα που είχα μέσα. Λοιπόν, το supermarket haul, άκουσα τη φωνή μου λίγο διαφορετική. Καλά, το βάλα και λίγο στο πιο γρήγορο, γιατί είχε βγει πολύ μεγάλο. Αλλά ήμουν βραχνιασμένη την ημέρα που το είχα γυρίσει, γιατί ήταν προηγούμενη μέρα. Και ήμουνα απίστευτα βραχνιασμένη. Λίγο μετά το Πάσχα πέρασα κάποιες μέρες που δεν μπορούσα καν να μιλήσω. Τέλος πάντων, επειδή βγήκε πάρα πολύ μεγάλο, δεν θα συνεχίσω τώρα αυτή τη συζήτηση. Θα σας χαιρετήσω. Σας εύχομαι τα καλύτερα, σας φιλώ, χαιρετώ. Σας στέλνω όλη μου τη θετική ενέργεια. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά!